ανεπιδεκτή μαθήσεως αρκετοί Κύπριοι οδηγοί. Ειδικά για την χρήση των 3 λωρίδων του αυτοκινητόδρομου από την αερογέφυρα Αγίας Βαρβάρας μέχρι τον ανισόπεδο κυκλικό κόμβο Καλαμών. Αν και δημιουργήθηκαν εδώ και 5 χρόνια, αρκετοί οδηγοί ακόμη ψάχνονται. Μέχρι στιγμής πόσες κλήσεις καταγράφηκαν από το 2011? Έχουμε προβεί από το 2011 που έχει παραδοθεί το συγκεκριμένο τμήμα περίπου σε 1.500 εξώδικες καταγγελίες. Πρέπει να κρατούμε την αριστερή πλευρά και όταν θέλουμε να προσπεράσουμε να κρατούμε τη μεσαία. Βρισκόμαστε στην αερογέφυρα στα Λατσιά. Όπως μπορείτε να δείτε, υπάρχουν 3 οδικές λωρίδες ανακατεύθυνση. Ποιος είναι ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας στα συγκεκριμένα σημεία? Σε εφιστάμενο σύστημα οδήγησης στην Κύπρο που οδηγούμε αριστερά και σε αυτό το τμήμα του αυτοκινητόδρομου η οδήγηση πρέπει να γίνεται στην αριστερότερη λωρίδα κυκλοφορίας. Να πούμε ότι η μεσαία λωρίδα κυκλοφορίας και η δεξιότερη πρέπει να χρησιμοποιείται μόνο για προσπέρασμα άλλου οχήματος και όταν προσπεράσουμε πρέπει, αφού διανύσουμε μια απόσταση ασφαλείας από το όχημα που έχουμε ήδη περάσει, να επανέλθουμε ξανά στην αριστερότερη λωρίδα κυκλοφορίας. Η τέλεια αριστερά είναι για τα φορτηγά συνήθως, η μεσαία για τα αυτοκίνητα που πάνε με ταχύτητα μέχρι τα όρια που λέει η πινακίδα και η δεξιά τέλεια για προσπεράση. Για αποφυγή οποιαδήποτε ουράς και συμφόρησης μπορούμε να παραμείνουμε αν υπάρχει ουρά και στη μεσαία λωρίδα κυκλοφορίας. Η δεξιότερη λωρίδα κυκλοφορίας είναι αποκλειστικά μόνο για προσπέρασμα. Σκόπος της δημιουργίας τρίτης λωρίδας σε ένα αυτοκινητόδρομο είναι να μετριάσει την κυκλοφοριακή συμφόρηση και να μειώσει ή να εξαλείψει τα δυστυχήματα, να εξοικονομήσει χρόνο και καύσιμα, να μειώσει τους ρήπους και να κάνει το ταξίδι μας άνετο και ασφαλές.